ελάτε να γνωρίσουμε μαζί μια όχι τόσο γνωστή αλλά πανέμορφη πλευρά της Ελλάδος. Πριν από την κατασκευή της μεγαλύτερης γέφυρας στην Ελλάδα του Ρίου Αντιρίου, λειτουργούσε η γέφυρα Σερβιών στην Κοζάνη. Κατασκευάστηκε για να ενώσει τις δύο όχθες της τεχνητής λίμνης Πολυφίτου, μιας μακρόστενης τεχνητής λίμνης στην κοιλάδα του ποταμού Αλιάκμονα. Η γέφυρα έχει μήκος 1372 μέτρα και πλάτος 13,5 μέτρα και αποτελεί έργο του σημαντικού Ιταλού πολιτικού μηχανικού Ρικάρντο Μοράτι. Ο λόγος που κατασκευάστηκε η γέφυρα ήταν η δημιουργία της λίμνης Πολυφίτου. Η λίμνη ανά τους αιώνες γέννησε ένα ολόκληρο οικοσύστημα, αλλά προφανώς με το απότομο και αναγκαστικό τρόπο που δημιουργήθηκε, είχε συνέπειες για όσους υπήρχαν από πριν εκεί. Ανάμεσα σε αυτά και ένα ολόκληρο χωριό, η Νεράιδα. Το χωριό δημιουργήθηκε από Μικρασιάτες πρόσφυγες το 1929 και μάλλον πήρε το όνομά του από το τότε Μητροπολίτη Ακίμ, ο οποίος εντυπωσιάστηκε από τα πολλά νερά και τις πηγές που υπήρχαν στο σημείο. Οι λίγες οικογένειες που έμειναν ίδρυσαν το σημερινό οικισμό 1 χιλιόμετρο βορειοδυτικά από τον παλιό. Χάρη και στην προνομιακή τοποθεσία του στις όχθες της λίμνης, το χωριό γνώρισε βαθιά τουριστική ανάπτυξη. Την άνοιξη του 2023 και μετά από 47 χρόνια διάκοπης λειτουργίας, η υψηλή γέφυρα Σερβίων έκλεισε, καθώς οι ρηγματώσεις που είχαν διαπιστωθεί σε δύο τένοντες συγκεκριμένου πυλώνα της γέφυρας προκάλεσαν τη μεγάλη ανησυχία για την ασφάλειά της. Οι διαδικασίες εργασιών αποκατάστασης της γέφυρας ολοκληρώθηκαν και πλέον η γέφυρα είναι ανοιχτή και ασφαλή σε όλους τους τύπους οχημάτων. Η διάσχισή της σίγουρα είναι μια αξέχαστη οδηγική εμπειρία. Σε απόσταση 33 χιλιόμετρων από την πόλη βρίσκεται το Βελβεντό, μια κομμόπολη με ξεχωριστά στοιχεία μακεδονικής αρχιτεκτονικής όπως το παλαιό αρεναγωγείο και το ανακαινισμένο αρχοντικό που στεγάζει το Λογογραφικό Μουσείο. Ακόμα και αν είστε περαστικοί από την περιοχή, αξίζει να απολαύσετε έναν καφέ ή ένα φαγητό στο χωριό Νεράιδα με την υπέροχη θέα της λίμνης.